μάτια θα μιλήσουμε σήμερα. Για μάτια, για τα μάτια. Για έλα λίγο μέσα, για έλα λίγο μέσα. Καλά που άνοιξα το Twitter τώρα, μόλις το διάβασα. Δεν ήξερα τι πιάνουμε σήμερα. Χαίρετε, καλώς σας βρήκα. Καθίστε παρακαλώ. Ορκίζομαι. Ορκίζομαι, να είπα την αλήθεια και μόνο την αλήθεια. Πες τα όλα τώρα. Τα ξέρανε οι φίλες μου όλοι στο Twitter και δεν το ξέρα εγώ τι κάνουμε σήμερα μάτια. Τι θα κάνουμε λοιπόν? Θα δώσουμε όμορφα μυστικά ομορφιάς για την περιοχή κάτω από τα μάτια. Που σημαίνει, κάτω από τα μάτια. Ναι, που σημαίνει πρόληψη για τις ρετίδες, μυστικά για τους μαύρους κύκλους. Θα δείξουμε προϊόντα κατάλληλα. Θα δείξουμε ένα σούπερ προϊόν που μόλις κυκλοφόρησε. Ποιο είναι αυτό? Φρέσκο σήμερα. Τώρα. Και τι κάνει, πες μου? Αυτό δίνει φως. Είναι σαν να βάζεις μια λάμπα κάτω από τα μάτια σου. Δηλαδή, ναι, φωτίζει... αλλά πηγαίνει σε όλα τα χρώματα προσώπου. Είναι 4 αποχρώσεις. Ναι. Δεν αντικαθιστά το concealer, απλά δίνει φως κάτω από τα μάτια. Για βάλε μου λίγο να δω. Γιατί σε λίγο θα έρθει το κορίτσι σου και δεν θα μπορώ να σε έχω στα χέρια μου. Moment λοιπόν, εδώ πέρα. Αχ, μ' αρέσει. Όταν μου τα κάνεις αυτά και μου βάζεις το γυαλί το ειδικό. Κοίτα αυτό που κάνει. Ναι, τα ακούω, αλλά θέλω να δω τη διαφορά. Για βάλε αυτό που έλεγε στο αστεράκι. Για βάλε να δούμε. Λοιπόν, εδώ. Βάζεις έτσι, λίγο. Και μετά και με το πινελάκι μπορείς να το στρώσεις και με το χεράκι σου. Τα μποναριστά. Και δίνει φως. Κάτσε λίγο εδώ. Είδες πως φώτισε η περιοχή κάτω τα μάτια? Δεν βλέπω, γιατί είναι ο περατέρ μπροστά στο monitor. Πού. Δεν είναι concealer, το ξαναλέω, δεν βαραίνει καθόλου. Απλά δίνει φως. Φωτίζει την περιοχή. Και μπορεί να μπει, ξέρεις. Εμένα μου αρέσει να φωτίζει. Όχι, δεν ξέρεις, πού να ξέρω, δεν το ξέρω το προϊόν, εσύ δεν μου τα πεις. Εννοώ ότι μου αρέσει το φως να μην μπαίνει μόνο κάτω τα μάτια, μου αρέσει να έρχεται να φωτίζει όλη την περιοχή, γύρω-γύρω. Για πείτε μου εσείς που βλέπετε, τι βλέπετε, βλέπετε τη διαφορά? Φωτίζει. Εδώ και εδώ πέρα θέλω λίγο. Κάτσε για να γυρίσω έτσι, γιατί δεν ξέρω τι γίνεται με τις κάμερες. Κάτι λάθος έχουμε κάνει. Πώς να έρθω από την άλλη μεριά, θέλεις? Μήπως εγώ σου μπήκα λίγο περίεργα, για περίμενε λίγο, να χορέψουμε. Έλα μωρό μου, εδώ. Για πάμε έτσι να δούμε μήπως έτσι βγαίνει. Καταρχήν, φώτισε. Δεν φώτισε, παιδιά? Πολύ. Ναι. Μα, αυτό σου λέω, αγάπη μου. Κάτσε να προλάβω, γιατί θα μπει μετά μέσα το Δήμητρο κορίτσι, πάει. Δεν θα προλάβω τίποτα. Θα βάλω και στο άλλο μάτι να είναι ίδια. Θα μπορούσα να το στρώσω και έτσι, με το πινελάκι. Αλλά εγώ, επειδή μου αρέσει να έχω επαφή... Όμως βλέπω ότι εδώ πέρα θα ήθελα να έχει και εδώ. Για βάλε και σχεράκι, αγάπη μου. Λοιπόν, και το ξεκουράζει βλέπω το μάτι, Ναι. Γιατί εντάξει, το μάτι κάποια στιγμή, άμα δεν είσαι 20 χρονών, λίγο ψιλοκουράζεται. Τι ανάγκης, αγάπη μου, έχεις εσύ φτου. Πλάκα μου κάνεις. Που εσύ είσαι από μόνη σου, πιο φωτεινή δεν γίνεται. Εσύ είσαι από μόνη σου ένα προϊόν που φωτίζει. Είμαι αρρωστούλα και θέλω βοήθεια. Γι' αυτό κάθισα τώρα να με περιποιηθείς λιγάκι. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραία, έχεις δίκιο. Κάνει δουλειά φοβερή. Ναι. Φωτίζει σούπερ. Και φαντάσου τώρα το έχεις βάλει. Πού έχεις βάλει και πουδρίτσα κτλ. Εννοείται. Κατάλαβες. Όλα τα έχω βάλει αυτά. Και το βάλαμε από πάνω. Γιατί από πάνω δεν μπαίνει? Μπορεί να μπει και σε touch-up. Δεν ενοχλεί. Αφού το βάλαμε μπαίνει. Και δεν είναι βαρύ. Και δεν είναι βαρύ καθόλου. Εγώ αυτό που θέλω να σου πω για τα μάτια, και το λέω και στις τηλεθεάτρες, πραγματικά κάθε φορά που έχεις, σας λέω, μου λέτε τι θέλεις να σας αφήσουμε, και σου λέω συνέχεια θέλω αυτά τα πραγματάκια που βάζουμε κάτω από τα μάτια. Πώς λέγονται, ρε παιδί μου? Τις μασκούλες, λες. Τις μασκούλες που είναι. Δεν είναι μασκούλες, είναι. Πάτσι είναι. Ναι. Είναι κάτι χαρτάκια με προϊόν επάνω. Δεν ξέρω τι έχουν. Με το που το βάζω αυτό λοιπόν. Έχουν συστατικά τα οποία βοηθάνε και για το πρίξιμο των ματιών και για τους μαύρους κύκλους και για τις ρετίδες. Είναι ντου από παντού. Κάνουν στην πρόληψη και στη θεραπεία για τα μάτια. Και για ό,τι ανάγκες έχει το μάτι. Εγώ όποτε δεν έχω κοιμηθεί καλά και ξυπνήσω έτσι και με δω λίγο, δεν μου αρέσω. Άμα δεν μου αρέσω, πάντα δεν μου αρέσω. Ναι. Παίρνω, βάζω τα αυτοκολλητάκια αυτά κάτω από τα μάτια και βάζω τα γυαλιά μου και οδηγώ και έρχομαι μέχρι εδώ. Λέω: έχω μισή ώρα μπροστά μου, θα φτάσω όπως πρέπει να βαφτώ. Δεν το πιστεύεις τι δουλειά κάνει από κάτω? Όχι, το άλλο δεν πιστεύω. Το οδηγάς με τα πάτσα από κάτω από τα μάτια. Βάζω τα γυαλιά ηλίου, δεν με βλέπουνε. Τώρα, άμα καμιά μέρα το βγάλω και με δουν, θα πούνε ότι κάτι δεν πάει καλά με αυτήν. Εντάξει, αλλά δεν πειράζει, δεν με νοιάζει. Μωρά, σιγά, τι έγινε. Αγαπώ. Ναι, είναι φοβερά. Φοβερά. Και όταν βάφησε μετά, στρώνει τόσο ωραία το μακιγιάζ. Άσε που ξεκουράζει το μάτι. Εγώ δεν έχω μαύρους κύκλους όπως ξέρεις και δεν είχα ποτέ ευτυχώς. Αλλά είναι πολλές φορές που ξυπνάω και μου φαίνεται ότι το μάτι μου είναι λίγο κουρασμένο. Σαν να έχει βγάλει, ας πούμε, ψιλορετιδούλες, ψιλο αυτό. Που άλλες φορές, μάλλον είναι ξερό αυτό. Σαν αφυδατωμένο. Είναι το κατάλληλο προϊόν. Και μόλις μπει αυτό, φεύγουν όλα. Ναι. Είναι μαγικό. Και υπάρχει, ξέρεις, και το υπόλοιπο. Δηλαδή είναι των ματιών και υπάρχει και η υπόλοιπη μάσκα που είναι για όλο το πρόσωπο. Έχεις δίκιο. Μου το μόνο μην οδηγάς. Απλά δεν με πειράζει. Το πολύ κάποιοι να τρομάξουν και δεν ξέρουν να χάσουν τον δρόμο τους. Αλλά δεν είναι.
Αυτό με τα μάτια είναι λατρεμένο μου, γιατί με το πρόσωπο, για να είμαι ειλικρινής, εγώ δεν ξυπνάω και λέω κάτι έχω. Μ' αρέσει το προσωπάκι μου. Και άβαυτο και το πρωί που ξυπνάω μια χαρά. Αλλά θεωρώ ότι τα μάτια είναι μια ευαίσθητη περιοχή για μια γυναίκα. Στην ηλικία μου που βεβαίως νέα είναι, αλλά τέλος πάντων. Και πολλές φορές δηλαδή μπορεί, και όταν βάφεσαι κάθε μέρα, ξεβάφεσαι, όσο να είναι το πιο ευαίσθητο σημείο, είναι αυτό εδώ. Και θέλει πάρα πολύ προσοχή από πολύ μικρή ηλικία. Δηλαδή με ρωτάνε και κοπέλες, ξέρω εγώ, από τι ηλικία να βάζουμε κρέμες κάτω τα μάτια. Από την εφηβεία πρέπει να αρχίσεις να προσέχεις το δέρμα σου, όχι με κάτι, με ένα προϊόν το οποίο είναι για σύσφυξη, αλλά για ενυδάτωση απαραίτητα από πολύ μικρή ηλικία, από την εφηβεία. Σήμερα μου φαίνεται, γιατί τις έχω καταναλώσει όλες αυτές τα μάτια. Δίνουμε και τις μασκούλες αυτές δωράκι. Α, τις δίνουν αυτές των ματιών, αυτές που λέω. Ναι. Όποιες τις πάρουν θα ξεδελαθούν. Και αν δεν τις κερδίσετε, δεν πειράζει. Πηγαίνετε να τις δοκιμάσετε. Θα με θυμηθείτε. Φοβερό προϊόν. Και τούτο εδώ, που είναι συγκλονιστικό. Γιατί και αυτό, εκτός ότι βοηθάει και φωτίζει, έχει μέσα συστατικά τα οποία βοηθάνε και στην θεραπεία. Δηλαδή, δεν καλύπτουν, δεν είναι μόνο μακιγιάζ, είναι και καλλιτικό μαζί. Καταλαβες. Δηλαδή, έχει και περιποιητικά μέσα συστατικά που βοηθάνε στο να ανοίξει κούραστο το δέρμα. Τι άλλα δώρα δίνουμε, πες μου, γιατί θα έρθω σε λίγο σε εσάς. Δίνουμε και 5 περιποίησεις προσώπου full σε καταστήματα τα οποία είναι Άττικα, σε 3 καταστήματα. Είναι, θα τα δούμε. Τι πράγμα, πες μου, καλό κορίτσι το σκονάκι σου, τι. Χόντος Ερμού. Ναι. Τι είπε. Άττικα στο Golden Hall και σε φορά ψυχικό. Μάλιστα. 5 τηλεθεάτρες κερδίζουν 1 ώρα περιποίηση προσώπου που θα τους είναι η πιο αξέχαστη εμπειρία. Θα τους είναι, αλλά τώρα αυτό όμως μου απευθύνεται μόνο για νομό Αττικής. Ναι, αυτό είναι τύπου, αυτό είναι hit. Για όλη την υπόλοιπη Ελλάδα, ναι. Πολύ σωστά. Απλά 5 τυχερές που είναι στο νομό Αττικής θα έχουν αυτό το... Η άλλη συσκευασία τι είναι που δεν μου έχεις πει εκεί πέρα που τη βλέπω, αυτά τα όρθια τι είναι. Αυτά είναι, είναι το κουτάκι τους εκείνο εκεί. Και μέσα στο άλλο το κουτί είναι οι μάσκες για τα μάτια. Λοιπόν, έχω πολλά δώρα σήμερα από τη Shiseido. Σου λέει έχουμε να έρθουμε τόσες μέρες, να μην πάμε όπως πρέπει. Μπράβο σας. Γιατί χωρίς να τα κάνετε. Και όμορφα tips. Θα τα δούμε σε λίγο. Το κορίτσι σου είναι εδώ. Βεβαίως. Σε αναμονή. Επανερχόμαστε σε λίγο. Είμαστε σε κέντρο. Λοιπόν, Μάνο μου, καλώς μου ήρθες ξανά. Μη σε κολλήσω, αγάπη μου, γιατί έχεις πολλές δουλειές. Εσύ βλέπεις κόσμο κτλ. Γεια σου, γλυκό κορίτσι. Καλές, είδα σε μια φωτογραφία με τον άντρα σου. 2 μέτρα είναι ο άντρας σου. Είναι, δόξα τω Θεώ, είναι μια χαρά. Είναι καλός. Μπράβο. Το παιδί. 2 μέτρα κι αυτό. Σε μια φωτογραφία δεν μου έχεις δείξει. Όχι. Όχι, αλλά ναι. Αφήνω το κινητό μέσα, αλλά. Στις διαφημίσεις θα μου το φέρεις, θέλω το παιδί. Ναι. Μπράβο. Λοιπόν, μάτια σήμερα θα γίνει χαμός. Θα γίνει χαμός. Να πούμε. Να πούμε, βέβαια. Να πούμε ότι τα μάτια είναι περιοχή που θέλει ειδική φροντίδα. Που σημαίνει ότι θέλει ενυδάτωση, όπως έλεγα και πριν, από μικρή ηλικία. Δηλαδή, από την εφηβεία πρέπει να αρχίσει μια γυναίκα να προσέχει την περιοχή κάτω από τα μάτια της με φροντίδα και τρυφερότητα, γιατί είναι μια πολύ ευαίσθητη περιοχή. Και φαίνονται και τα πρώτα σημάδια της ταλαιπωρίας εκεί πέρα. Λοιπόν, οπότε, αυτή είναι μια μάσκα που τη δίνουμε και δώρο. Είναι με ρετινόλη για κάτω από τα μάτια που λέγαμε και πριν. Είναι φοβερή, θα τη λέω δοκιμασμένη. Εντάξει, δεν σας λέω κάτι που το ζητάω κάθε φορά. Σημαντικό πράγμα για τα μάτια το οποίο δεν το λέμε. Δηλαδή, ερχόμαστε, κάνουμε το μακιγιάζ, αλλά δεν λέμε πόσο σημαντικό είναι το σωστό μακιγιάζ για τα μάτια. Έτσι. Δηλαδή, ακούω και μερικές γυναίκες που λένε αχ, χτες βαριόμουν, λέει, δεν ξεβάφτηκα. Λέω, μα αυτό είναι έγκλημα. Δηλαδή, δεν παίζει να μην ξεβάφεσαι. Άντε να το κάνεις 1 φορά στη ζωή σου. Είναι έγκλημα. Λοιπόν, φοβερό μακιγιάζ για την περιοχή κάτω από τα μάτια. Έχει λαδάκι μέσα. Αυτό είναι διφασικό. Είναι ένα προϊόν. Άμα το αφήσω έτσι, θα πεις ότι χωρίζεται σε 2 μέρη. Το ανακουνάς, ομογενοποιείται, γίνεται ένα προϊόν, σαν να λέμε, ενώνονται τα 2 στοιχεία και ξεβάφει το μάτι με ένα πέρασμα, ό,τι και αν έχεις βάλει. Πολύ μάσκαρα, πολύ μάσκαρα. Οι φεύγουν πολύ. Το μάσκαρα, ξέρεις τι κάνεις, βάζεις το βαμβάκι σου, ακουμπάς το, δεν αρχίζεις να το τρίβεις, ένα μυστικό είναι, βάζεις το προϊόν στο βαμβάκι, το βάζεις πάνω με κλειστά τα μάτια, το αφήνεις λιγάκι, ξέρω εγώ, μετράς μέχρι το 5 και κάνεις μία έτσι και φεύγει, δεν αφήνει τίποτα. Τίποτα. Μη μου λες τέτοια. Ναι, εγώ σε beauty που κάνω, δηλαδή που πρέπει σε μια μέρα μπορούμε να κάνουμε σε μια φωτογράφηση να αλλάξω 4, 5, 6 μακιγιάζ. Και θέλω να φεύγει τελείως το ένα make-up για να μπορέσω να πάω στο επόμενο. Ναι. Δεν υπάρχει, είναι σου λέω φοβερό. Ό,τι και αν έχω κάνει. Από σμόκι μέχρι ό,τι μπορείς να φανταστείς. Λοιπόν, δεν μακιγιάζ απαραίτητο για τη φροντίδα των ματιών, έτσι. Και για να προχωρήσεις και σε ένα σωστό μακιγιάζ πρέπει να είναι τελείως καθαρή η επιδερμίδα εκεί πέρα. Κρέμα ματιών που βοηθάει και για τις ρητίδες πάρα πολύ και κάνει τα μάτια ξεκούραστα. Είναι φοβερή. Δεν έχεις δοκιμάσει αυτή? Benefiance. Δεν θυμάμαι, για να δω. Συγκλονιστική.
Και την είχαμε φέρει άλλη μια φορά. Και βλέπω διαβάζω 24 ώρου βάσεως, δηλαδή και πρωί και βράδυ μπαίνει. Λειτουργεί 24 ώρες. Από την ώρα που θα τη βάλεις, αυτή κάνει τον κύκλο της. Αν δεν την ξαναβάζω το βράδυ, αυτό θα καθαρίζω τα μάτια μου. Την ξαναβάζει. Θέλω να άρα μπαίνει και πρωί και βράδυ. Ναι, έχει δράση full. Και η μυρωδιά ωραία, γιατί και εγώ δεν μπορώ να βάζω κάτι άμα δεν μου μυρίζει καλά. Έχω και αυτό το θέμα με τις μυρωδιές. Οπότε λοιπόν και την κρεμούλα μας για την περιοχή των ματιών που είναι πάρα πολύ ευαίσθητη και βοηθάει και για τους μαύρους κύκλους. Έτσι. Πάρα πολύ. Και υπάρχει και ειδικό προϊόν που είναι για τους μαύρους κύκλους, το οποίο είναι, δυστυχώς δεν το έχω εδώ πέρα μαζί, είναι ειδικό για τους μαύρους κύκλους. Έτσι. Μετά από όλα αυτά, μήπως πρέπει να δούμε το χορηγό πριν ξεκινήσουμε να μιλάμε. Πάμε. Καλέ. Αυτά ξεχάστε τα. Αυτά εδώ γράφουν το όνομά μου απ' έξω. Καλέ, να το. Σεσέιντο με νεγάκι. Αγάπη μου, τελείωσε. Λοιπόν, τι έχουμε κάνει εδώ πέρα. Έχουμε κάνει την προεργασία. Μετά το μακιγιάζ, λοσιόν για τα μάτια. Τι, ειδική για τα μάτια. Όχι, λοσιόν για τα μάτια. Ναι, αφού εκείνο δεν μπορείς να ξεβάφω τα μάτια. Εκείνο ξεβάφεις. Μετά, για να πας στο μακιγιάζ, περνάς μια λοσιόν. Προετοιμασία για το μάτι. Πώς το προετοιμάζει δηλαδή? Τον υδατώνει, είναι σαν κρέμα, αλλά σε πολύ ρευστή μορφή. Μάλιστα. Και για όλο το πρόσωπο, όχι μόνο για τα μάτια, έτσι. Απλά μπαίνει και για την περιοχή κατά τα μάτια. Έτσι. Λοσιόν. Ναι. Δεν λέει. Ναι, λέει. Αντιρρήκλη. Λοιπόν, έχω βάλει τώρα και την ενυδατική μετά από. Ενυδατική έχω βάλει της Benefiance μέσα για όλο το πρόσωπο. Έτσι, έχω βάλει αυτό το foundation. Έτσι. Την περιοχή κατά τα μάτια την άφησα να την κάνουμε εδώ πέρα μαζί. Ναι, θέλω να την κάνουμε και θέλω να το δω. Για να δεις πόσο ωραίο είναι αυτό το προϊόν. Λοιπόν, το γυρνάμε έτσι κάνα 2 φορές και πάμε εδώ κάτω από τα ματάκια. Βάλουμε ακόμα λίγο. Να δεις τι ώρα που θα δώσεις φως. Εγώ είμαι από τους μακιγιέρ που μου αρέσει να χρησιμοποιώ τα χέρια μου στο μακιγιάζ. Τη διαφορά το ένα μάτι με το άλλο, το βλέπεις, πόσα μέσα φώτισε. Να δεις για να το καταλάβεις κι εσύ, δηλαδή να το δεις λίγο και στην πράξη πώς δείχνει. Όχι στην πράξη το από κοντά, στην τηλεόραση πώς δείχνει. Ναι. Το από κοντά το βλέπουμε και δύο. Το είδα και σε σένα όταν το έκανα, αμέσως. Βρες το χρώμα μου, την απόχρωση που είμαι και άφησέ το μου γιατί πραγματικά το βλέπω πολύ. Κάνει πολύ. Κοίτα να δεις. Και δεν είναι concealer, έτσι. Δεν είναι concealer. Μα δεν είναι concealer όμως, αλλά πώς το φωτίζει το πρόσωπο. Δηλαδή, τι είναι, ρε. Είναι τέτοια σύσταση του μέσα. Δηλαδή, πώς το ζητάς αυτό, τι λες, άμα δεν θυμάσαι το όνομα του, τι λες. Διορθωτικό. Είναι διορθωτικό για κάτω τα μάτια. Δεν είναι concealer, δεν είναι να καλύψει, δεν έχει μεγάλη κάλυψη, είναι διάφανο. Βλέπεις. Είναι διάφανο, δεν καλύπτει, απλά δίνει φως. Δεν σου βαραίνει την επιδερμίδα να έχεις κάτι που να χαμογελάς και να σπάει, να κάνει να δείχνει. Μπορεί να μπει σε συνεργασία με το concealer σου, οπότε άμα θέλεις, έτσι. Λοιπόν, τώρα για το μακιγιάζ μας, λέω να κάνουμε ένα smoky μάτι. Τι λες? Ό,τι σου αρέσει. Έχω καιρό να σε δω, γι' αυτό σε αφήνω ελεύθερο. Λοιπόν, λέω να κάνουμε κάτι. Να μας σε βλέπω συχνά, σου λέω θέλω αυτό, θέλω εκείνο, βάλε αυτά. Λοιπόν, θα κάνουμε ένα smoky μάτι, ψηλά λίγο τα ματάκια αστεράκι, να δείξω πόσο εύκολα μπορεί να γίνει ένα smoky μόνο με ένα προϊόν, μαύρη σκιά, κρεμόδι, έτσι. Ξεκινάω από κάτω το μάτι με το πινελάκι. Κλείς τα ματάκια. Δηλαδή ένα μακιγιάζ που αρέσει σε πάρα πολλές γυναίκες. Θα δείξουμε πόσο εύκολα μπορεί να γίνει με ένα προϊόν. Μπορείς να του δώσεις και την ένταση που θέλεις. Δηλαδή να το κάνεις από μαύρο-μαύρο έως γκρι. Εξαρτάται όσο το δουλεύεις και το απλώνεις, τόσο πιο πολύ αυτό χάνει την έντασή του. Εμένα μου αρέσει κοντά στις ρίζες να έχει την ένταση, δηλαδή να είναι μαύρο. Και μετά σιγά σιγά όσο φτάνει προς την κόγχη του ματιού, να αρχίζει να σπάει. Εκεί. Θέλω άλλο ένα πινελάκι να κάνω τα σβησίματα στο τέλος. Κλείστε ματάκια. Εδώ. Βλέπεις πόσο εύκολο είναι και πόσο γρήγορα. Το ούτε να πας άλλη. Μαύρη είναι η σκιά.
Γκρι σκούρα, τι είναι? Είναι ανθρακή, είναι σκούρο. Είναι μαύρο ανθρακή. Ναι. Το οποίο, άμα θέλεις να το διαφοροποιήσεις, μπορείς να το βάλεις από πάνω και χρώμα. Δηλαδή, να το βάλεις ένα μοβ. Τι θα θέλεις να βάλουμε, θα θέλεις να βάλουμε μοβ ή θα θέλεις να βάλουμε κάτι σε γήινο? Πες μου τη γνώμη σου αυτό. Δεν θέλω μοβ, θέλω κάτι σε γήινο. Ωραία, σε γήινο. Λίγο να δίνει φως, να πορτοκαλίσει, πορτοκαλοκαφετίζει, ξέρεις τι εννοώ, κάτι τέτοιο. Όχι μοβ όμως. Άνοιξε λίγο αστεράκι. Εκεί. Βλέπεις το μάτι τη ώρα που γράφει. Ναι. Εντάξει, λίγο πιο βραδινό το μακιγιάζ μας σήμερα. Έτσι. Αλλά το θέλουν. Πολλές γυναίκες που τους αρέσει πάρα πολύ. Ακριβώς. Οι γυναίκες που αγαπούν το σμόκι είναι φανατικές, δεν θέλουν τίποτα άλλο. Ναι. Και βέβαια, αν έχεις συνηθίσει να βλέπεις το πρόσωπό σου με τόσο έντονο μάτι, μετά δεν μπορείς να το δεις απλά με μάσκαρα και μια ροζ σκιά, ας πούμε. Σου φαίνεται περίεργο. Ναι. Σου φαίνεται γυμνό. Εγώ πάλι νομίζω ότι αυτός ο τύπος μακιγιάζ δεν μου πάει καθόλου. Ναι. Θέλει το κατάλληλο... Ή δεν μου αρέσει εμένα πάνω μου, δεν ξέρω. Κοίταξε, στην εκπομπή δεν θα ήθελα σε καμία περίπτωση να σε δω έτσι βαμμένη. Δεν το συζητάμε καθόλου. Αλλά σε μία έξοδό σου, ξέρω εγώ, ή σε κάτι πιο διαφορετικό, θα μ' άρεσε να σε δω. Σε μια φωτογράφηση, τι θυμάσαι το εξώφυλλο που είχαμε κάνει? Ποιο θύμισέ μου? Του Νίτρο που είχαμε κάνει αυτό το... Ναι. Πιο ζουζουνιάρικο. Ναι. Λοιπόν, θα μ' άρεσε. Στην εκπομπή δεν θα μ' άρεσε. Και γενικότερα δεν μ' αρέσουν οι γυναίκες που βγαίνουν και στην τηλεόραση έτσι τόσο πολύ βαμμένες. Δεν μ' αρέσει πάρα πολύ. Εσύ βγαίνεις ολόσωστα. Ευχαριστώ, Μάνο μου. Είναι το σωστό. Ευχαριστώ, Μάνο μου. Κλειστά τα ματάκια. Εδώ. Οπότε το σβήνουμε για να κάνουμε το smoky effect, γιατί το smoky αυτό είναι. Είναι μια σκιά η οποία ξεκινάει με ένταση και σιγά σιγά γίνεται πιο... Εν τω μεταξύ αυτή η σκιά είναι και λίγο iridizon μέσα, Όλες οι σκιές αυτές οι simmering, ναι, όλες οι σκιές αυτές οι κρεμώδη που τις λέμε simmering, simmering σημαίνει διακριτική γυαλάδα, διακριτική λάμψη. Όχι αυτό να είσαι πηγολαμπίδα. Να λάμπεις, όχι, είμαι πολύ κοντά και το βλέπω τώρα. Στην οθόνη δεν το βλέπω, αλλά εδώ που είμαι δίπλα της βλέπω λίγο κάτι λαμπυρίζει στο μάτι. Σε ένα σούπερ κοντινό μπορεί και να φανεί. Θα φανεί δηλαδή. Ψήλα λίγο τα ματάκια. Εκεί. Λοιπόν, smoky, που σημαίνει να σβήνει αυτό ωραία. Και από εδώ. Μέσα στο ματάκι από τη στιγμή που έχουμε βάλει τη μαύρη τη σκιά θα βάλουμε και ένα μαύρο μολυβάκι για να πάρει ακόμα περισσότερη ένταση. Εδώ. Και εδώ. Δεις πόσο εύκολα όμως γίνεται. Πες. Ναι, εύκολα γίνεται. Απλά φαντάζομαι ότι μια γυναίκα που δεν είναι εξοικειωμένη τόσο πολύ με το μακιγιάζ της φαίνεται βουνό. Δεν είναι καθόλου βουνό. Γι' αυτό σου δείχνω αυτόν τον τρόπο. Θα μπορούσα να σου δείξω να το κάνουμε με μολύβια και με σκιές compact. Από εκεί πέρα θέλει το ταλέντο ενός πιο επαγγελματία. Ενώ τώρα με την κρεμώδη σκιά βασικά τι γλιτώνεις. Τη γλιτώνεις το να τρέχουν πολλές φορές να πασαλίβεσαι και γίνεσαι με μάτι ρακούν. Γι' αυτό πολλές φορές, άμα κάνεις compact σκιές και έχεις να δουλέψεις τόσο πολύ το μάτι, καλύτερα να ξεκινήσεις το μακιγιάζ από τα μάτια, να καθαρίσεις και να κάνεις μετά τη βάση σου. Να το κάνεις ανάποδα. Τι λέτε, γιατρέ μου? Βεβαίως, Λοιπόν, και πάμε να βάλουμε, θα σου βάλω αυτή εδώ πέρα τη σκιούλα. Για να δω, ναι, και εγώ τέτοια μου αρέσει. Έτσι, λιγάκι εδώ. Και θα το φωτίσει και θα το γλυκάνει το μάτι. Εδώ. Έτσι. Και θα το σβήσουμε δηλαδή στο τελείωμα αυτό που έχουμε κάνει μέχρι τώρα, το κατεβάσουμε λιγάκι κάτω, το σβήσουμε λίγο προς τα πάνω. Έτσι πάλι από εδώ, κλειστά τα ματάκια αστεράκι. Εδώ. Τσικ τσικ. Τσικ τσικ. Να βάλουμε και μάσκαρα για να δούμε πώς είμαστε. Να περάσω σε διαφημίσεις. Βεβαίως. Εμείς θα βάλουμε μάσκαρα και ξέρουμε να δούμε. Μάσκαρα, δεν βάζουμε τίποτα. Αυτό εντάξει. Μάσκαρα. Το βάζουμε τον τρόπο του. Πάμε διαφημίσεις. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Μάνος και τελειώσαμε το μάσκαρα μας. Βάλαμε μάσκαρα, βεβαίως.
Και θέλω να δώσω και λίγο περισσότερο εδώ πέρα έμφαση. Κλείσα τα ματάκια. Αυτές είναι σκιούλες, μπορεί να χρησιμοποιηθούν και στα φρύδια. Αλλά εγώ θέλω εδώ πέρα λίγο να το κάνω το μάτι. Μην τόσο μπροστά, δεν το λίγο πιο τσιντσίν. Εκεί. Που λες και εσύ τσιντσίν. Εκεί και θέλω λιγάκι εδώ ένα τάκ, τάκ, τάκ. Λοιπόν, θα πάω λίγο σε φρύδι. Εδώ. Λίγο εκεί. Να κάνω ένα γεμισματάκι σε φρύδι. Έτσι. Με το μολυβάκι μας. Δεν θα αλλάξω σχήμα, μόνο γέμισμα θέλω να κάνω. Έτσι. Εκεί. Και μετά θα πάω σε μαγουλάκια. Πόσα προϊόντα έχω να δώσω, 15? Χαμός. Εδώ. Κάποια θα δώσω και στο Twitter, στείλτε μου μηνύματα. Και κάποια βεβαίως, να βγάλετε μου και μια γραμμή τώρα. Μήπως είναι και από την Αθήνα και πάμε και τις κάνουμε μια φοβερή περιποίηση. Κοίταξε, δεις, και για τις γυναίκες που δεν είναι στην Αθήνα και δεν θα κερδίσουν αυτές τις 5 περιποίησεις που λέμε, σε όλη την υπόλοιπη Ελλάδα υπάρχουν καμπίνες. Μωρέ, εγώ το ξέρω, αλλά μην μου πεις πήγαινε, πώς θα την στείλω την άλλη να πάει, δηλαδή. Βεβαίως και στη Θεσσαλονίκη υπάρχουν και στα Γιάννενα. Μπορεί να πάρει τηλέφωνο τώρα που το λέω εγώ, να πάρουν τηλέφωνο και να πούνε ακούσαμε αυτό και να ζητήσουν ένα ραντεβού. Special περιποίησεις. Και για την υπόλοιπη Ελλάδα λοιπόν. Για δώστε μου ένα γραμμή μέχρι να περάσει το ρουζάκι. Τι ρουζάκι, δεν είναι ρουζάκι αυτό. Μπρόζερ. Γεια σου, καλησπέρα. Τι κάνεις? Καλά, εσύ? Καλά είμαι. Χαίρομαι πολύ που μιλάμε. Και εγώ χαίρομαι που μιλάμε και χαίρομαι που σε ακούω και χαρούμενη. Πες μου το όνομά σου. Κατερίνα. Από πού? Από Ζωγράφο, Αθήνα. Α, εδώ από Αθήνα. Δίπλα μας. Χωρίς πολλά λόγια. Πού να τη στείλουμε, κέντρο Αθήνα? Σας βολεύει το Άτικα? Στο Άτικα, ναι. Στο Σύνταγμα. Άτικα Σύνταγμα λοιπόν. Άτικα έχει και εδώ. Χόντος. Πάνω. Golden Άτικα. Εδώ. Λοιπόν, Golden Hall και σε περιμένουν. Ναι. Κρατάμε βεβαίως τα στοιχεία σου και ενημερώνουμε για να κλείσει ένα ραντεβού. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Η πρώτη περιποίηση προσώπου έφυγε. Περιμένω και μια δεύτερη πολύ γρήγορα. Τώρα πας με ρουζάκι. Για να δω τι της βάζει. Ροζουλί. Ναι. Εδώ. Καλησπέρα και στη δεύτερη φίλη μας. Καλησπέρα. Το όνομά σου? Δέσποινα, από Περισσό. Από Περισσό. Πολύ ωραία. Δέσποινα, και εσύ για περιποίησης ετοιμάζω. Θα τη ευχαριστηθείς, θα σου ξεκουράσει το πρόσωπο, το δερματάκι, τα ματάκια. Θα το χαρείς πάρα πολύ. Καλή διασκέδαση σου λέω, γιατί διασκέδαση είναι για μας γυναίκες να κάτσουμε κάπου και να μας κάνουμε τα πάντα. Full time περιποίηση. Βέβαια. Λοιπόν, τι κάνεις εσύ, προχωράς χωρίς να μου λες τι κάνεις. Εδώ πέρα λίγο τα φρυδάκια που μου αρέσει να είναι αυτό. Το τζέλ, αυτό που βάζουμε στα φρύδια. Που το τζέλ. Που σου αρέσει και γιατί φοβήθηκα μήπως είναι μάσκαρα και λέω τις βάζει μαύρη μάσκαρα. Το τζελάκι, βάλε. Το τζελάκι. Εγώ βλέπεις, δεν λέω, όχι σε τίποτα. Ωραία. Ανοιχτό χρωμοκράγιο θέλω να τις βάλεις. Ναι, μην μου τη βαρύνεις πολύ. Λοιπόν, γιατί είναι πολύ ωραίο το μάτι. Θέλεις ένα τέτοιο, θέλεις να πάρουμε κανένα μπεζουλί. Τι θέλεις? Θέλω κάτι που θα της δώσει φως χωρίς να της βαρύνει τα χείλια και να κάνει σκληρά. Καλά, βάλουμε αυτό. Θα βάλουμε ένα κλωσάκι. Βλέπεις, ούτε που σε ρωτάμε. Συνονογιόμαστε οι δυο μας. Βεβαίως. Ωραίο το χαμόγελο, το κρατάμε. Βλέπεις τώρα αυτό θα δώσει μόνο λάμψη. Ναι. Τι ωραίο μάτι. Βρε, τι άλλο της έβαλες, πες μου τώρα. Της έβαλες μαύρο μολύβι μέσα στο μάτι. Μαύρο μολύβι μέσα στο μάτι. Μαλακό ή σκληρό? Μαλακό. Μαύρο μολύβι μέσα στο μάτι λοιπόν. Τη σκιά την κρεμόδι, αυτή που κάνει το πιο γρήγορο και το πιο εύκολο σμόκι μάτι. Και λίγο από πάνω από το μάτι βάλαμε μία έτσι μπρονζέ σκιά στο τελείωμα. Γίνει. Και τράβηξα λίγο το μάτι με μια πιο μαύρη σκιά. Αυτή που σου δείξα πριν. Τούτη εδώ. Αγαπημένη. Αυτή. Δηλαδή είναι έτοιμη. Δηλαδή είναι έτοιμη, μη σου πω. Βεβαίως. Πολύ γρήγορος είσαι, βρε Μάνο. Τι θες να κάνω? Θες να την ξεβάψω να δεις πόσο εύκολα ξεβάψω το μακιγιάζ?